28η Οκτωβρίου. Κύριε Νίκο Μετζίνη, με την ιδιότητα του δασκάλου σας καλημερίζω. Καλημέρα σας από τον 984. Τι κάνετε? Καλημέρα, χρόνια πολλά σε όλους για την εθνική μας επέτειο που γιορτάζουμε σήμερα στα σχολιά και αύριο σε όλη τη χώρα μας. Έτσι. Επέτειος του όχι, που όποιος ανοίξει ένα βιβλίο θα ακούσει ότι μνημονεύει την άρνηση της Ελλάδας, στις ιταλικές αξιώσεις, στο τελεσίγραφο που επιδόθηκε από τον Ιταλό πρέσβη στον Έλληνα δικτάτορα Ιωάννη Μεταξά την 28η Οκτωβρίου 1940, αυτό το μεγάλο όχι. 28η Οκτωβρίου, το ένα ερώτημα είναι πώς τα μηνύματά της και σήμερα μεταφράζονται και πόσο τα μηνύματά της επίκαιρα είναι. Και από την άλλη βέβαια, εκείνο το πολύ πολύ μεγάλο θέμα, πώς η ιστορία μας, κύριε Μετζίνη, δάσκαλε, διδάσκεται μέσα στα σχολεία και πραγματικά ποια είναι τα μηνύματα τα οποία παίρνουν οι μαθητές και τι μαθαίνουν. Νομίζω το είπατε πολύ καλά, κυρία Δουλιαράκη. Άρνηση, το όχι παραβάμπης άρνηση. Άρνηση σε πού? Άρνηση σαφώς στο ιστορικό γεγονός, στις αιτιάσεις και στα ζητούμενα των Ιταλών, αλλά γενικότερα άρνηση στο φασισμό, στον ολοκληρωτισμό. Να μην ξεχάσουμε ότι 28 Οκτωβρίου είναι η απαρχή μιας παλαϊκής πραγματικά εξέγερσης, θα έλεγα, ενώ ήταν σε μια δικτακτορία ο ελληνικός λαός. Πραγματικά το όχι αυτό, η απαρχή του Ελληνοϊταλικού πολέμου, έδωσε το έναυσμα για να σηκωθούν όρθιοι οι Έλληνες. Και αυτό φάνηκε και στον αιρωικό αγώνα στα βουνά της Πίνδου, αλλά και συνέχεια στην μεγάλη μας εθνική μας αντίσταση ενάντια στους Ιταλούς, στους Γερμανούς και στους Βούλγαρους στη Βόρεια Ελλάδα. Αυτές οι διδαχές λοιπόν είναι που κυριαρχούν και σήμερα που είναι μέρα εθνικής γιορτής, στα σχολιά μας. Πρώτα απ' όλα καταγράφεται το ιστορικό γεγονός, τα πρόσωπα, ο Μουσολίνη, ο δικτάκτορας Μεταξάς, γιατί είπε το όχι, ποια ήταν η στάση των συμμάχων σε εισαγωγικά Άγγλων κλπ, γιατί είχαν αφήσει αβοήθητους τους, γιατί δεν υπήρχε στην Κρήτη παράδειγμα μεραρχία ελληνικού στρατού, συγκροτημένος ελληνικός στρατός. Όλα αυτά λοιπόν τα ιστορικά γεγονότα καταγράφονται. Καταγράφονται βέβαια όχι με την ξύλινη παλιά γλώσσα που μάθαμε ίσως η δικιά μου ηλικία στα σχολιά μας, αλλά καταγράφεται σε σύνδεση με τη σημερινή πραγματικότητα. Γιατί και σήμερα είναι αναγκαίο το όχι, κύριε Δουλιαράκη, και πρέπει να υποθεί και στους μαθητές μας. Όχι πρώτα απ' όλα σε αυτά που μας πηγώνουν καθημερινά. Ποια είναι αυτά? Είναι η φτώχεια, είναι η ανέχεια, είναι οι αποφάσεις των άλλων που παίρνονται για μας. Είναι όλα αυτά που πραγματικά ταλανίζουν τους μικρούς μαθητές, αλλά και ολόκληρη την εκπαιδευτική κοινότητα. Σε αυτό το πλαίσιο λοιπόν κινούνται σήμερα οι εκπαιδευτικοί στα σχολιά μας. Αυτό είναι μεγάλο, πολύ μεγάλο. Ζητούμενο, όντως, πολύ όντως, μεγάλο μάθημα. Είναι ένα πολυπίκυλο πράγμα. Προσπαθούμε, αν θέλετε κυρία Δουλειράκη, αν μου επιτρέπετε, προσπαθούμε να ξεφύγουμε λίγο από μια στεγνή, θα έλεγα, ιστορική αναφορά. Δεν φτάνει τα παιδιά μας να πούμε μόνο τα ιστορικά γεγονότα. Αν δεν συνδεθούν με τη δρόσα πραγματικότητα, με αυτό που βιώνουμε τώρα, με τους ανορθολογισμούς που ταλανίζουν τη ζωή μας γύρω-γύρω, με τις φήμες που κυκλοφορούν μέσα από τα social media, με όλα τούτα εδώ, γιατί και τότε υπήρχαν φήμες. Και τότε υπήρχε η πέμπτη φάλαγγα που έλεγε, εντάξει, οι Γερμανοί και οι Ιταλοί έρχονται ως απελευθερωτές. Εντάξει, να μην εμπλακούμε σε αυτόν τον πόλεμο. Εντάξει, δεν χρειάζεται να χύσουμε αίμα. Ακόμα και τότε λοιπόν υπήρχαν φήμες, και τότε υπήρχαν παραπληροφορήσεις, αλλά ευτυχώς για μας οι πρόγονοί μας έκλεισαν τα αυτιά τους αυτά. Σε αυτές τις φήμες και έδωσαν αγώνα. Σε ό,τι έχει να κάνει με την παραπληροφόρηση, το ναι ή το όχι, το πώς τα πράγματα σήμερα μεταφράζονται και στο πόσο επίκαιρα μπορεί να είναι τα μηνύματα, δεν κάνει να ξεχνάμε και σήμερα τι παραπληροφόρηση μπορεί να υπάρχει με ένα διαφορετικό βέβαια τρόπο. Και αναφέρομαι σε σελίδες οι οποίες πραγματικά μπορούν να δώσουν και να περάσουν άλλα μηνύματα και στα παιδιά μας, καθώς ο καθένας από εμάς έχει τη δυνατότητα να μπει μέσα, να γράψει, να περάσει το δικό του μήνυμα, να γράψει υποτίθεται τη δική του την ιστορία και όλα αυτά πρέπει να τσεκάρονται και να διπλοτσεκάρονται, κύριε Μετζίνη. Έχετε απόλυτο δίκιο. Μια άλλη παράμετρο της σημερινής σχολικής γιορτής είναι η αναζήτηση στις πηγές. Είναι αυτό που λέμε εμείς οι εκπαιδευτικοί, να μάθουμε στα παιδιά πώς να μαθαίνουν.
Είναι πολύ σημαντικό στην εποχή μας, στην εποχή του διαδικτύου, του social media που κατακριζόμαστε καθημερινά από χιλιάδες, εκατομμύρια πληροφορίες. Είναι το να μάθουν τα παιδιά πώς να ψάχνουν, πού, στις πηγές. Και ποιες είναι οι πηγές? Είναι οι εφημερίδες της εποχής, είναι τα ιστορικά βιβλία που έχουν γραφτεί, είναι οι μαρτυρίες, οι ζώσες μαρτυρίες ανθρώπων που ακόμα ζουν κοντά μας ή που χάθηκαν πρόσφατα και έχουν καταγράψει τις απόψεις τους κλπ. Και τις εμπειρίες τους. Όλα αυτά εγώ θεωρώ ότι είναι τα πιο σημαντικά. Άρα λοιπόν, πρώτα απ' όλα ιστορική καταγραφή. Δεύτερο, σύνδεση με τη ζώσα πραγματικότητα σημαίνει. Τρίτον, αναζήτηση της γνώσης στις πηγές. Για μας αυτό είναι το τρίπτυχο, αν θέλετε, που κινούνται οι σχολικές γιορτές και ιδιαίτερα η σημερινή σχολική γιορτή τη επαιτίου του όχι. Ένα όχι που ξαναλέω είναι η απαρχή της εθνικής αντίστασης του λαού μας. Υπάρχει ενδιαφέρον να προχωρήσουν λίγο παρακάτω σε αυτό το όχι οι μαθητές, να καταλάβουν τι ακριβώς συνέβη, διότι ουσιαστικά από πίσω είναι μια ολόκληρη πολιτική που υπάρχει και σε βάζει άλλοτε σε άλλα μονοπάτια και άλλοτε σε διαφορετικά μονοπάτια, κύριε Μετζίνη, ή απλά το παίρνουν πραγματικά ως σχολική εορτή και τίποτα άλλο? Λένε ένα τραγούδι, θυμούνται μία βέμπο και εκεί το κλείσαμε. Όχι. Μακριά από εμάς. Ή τουλάχιστον η προσπάθειά μας είναι να ξεφύγουμε λίγο από αυτό. Για μας σημαντικό, ξαναλέω, είναι πρώτα απ' όλα να το βιώσουν τα παιδιά. Το όχι εκείνη τη εποχή είχε συνέπειες. Δεν ήταν ένα εύκολο όχι. Δεν λες ένα όχι και τέλειωσες. Όχι σημαίνει συμμετοχή σε ένα πόλεμο, συμμετοχή σε μια αντίσταση. Κινδυνεύεις εσύ, η οικογένειά σου, οι γονείς σου, τα παιδιά σου. Έτσι. Το ίδιο προσπαθούμε να βιώσουμε και σήμερα τα παιδιά. Ότι το όχι που θα πούν πολλές φορές είναι δύσκολο όχι. Αλλά πρέπει να υποθεί. Και είπαμε που πρέπει να πούν όχι. Στην παραπληροφόρηση, στην εύκολη λύση που είναι πολύ του σειρμού στην εποχή μας. Εύκολη λύση, να επιλέξουμε την εύκολη λύση. Τα πράγματα πολλές φορές πάνε μπροστά επιλέγοντας τη δύσκολη λύση. Ναι, μεν και τα τραγούδια και η μουσική και το θεατρικό παιχνίδι που χρησιμοποιούμε ως εργαλεία είναι σημαντικά για να μπορέσουν, γιατί μιλάμε για μικρές ηλικίες εμείς στο δημοτικό, για να μπορέσουν τα παιδιά να βιώσουν. Όμως μακριά και πέρα από εμάς η προσπάθεια να γίνει απλώς μια, πώς να το πούμε, ένα μουσιακό είδος το οποίο από μακριά θα το θαυμάζουμε και θα μείνει μέχρι εκεί. Για μας το σημαντικό είναι να γίνει ζώσα παρακαταθήκη. Να το νιώσουν στο πετσί τους οι μαθητές μας, οι μαθητριές μας και από εκεί και πέρα να μπορέσουν να το υλοποιήσουν στη ζωή τους. Μάλιστα. Ξέρετε, θα ξεφύγω λίγο από αυτό το πλαίσιο στο οποίο μιλάμε, στο οποίο βρισκόμαστε αυτή την ώρα. Γιατί έβλεπα την είδηση ότι από 1η Νοεμβρίου, δηλαδή σε λίγες μέρες, ότι τίθεται σε λειτουργία σε όλες τις σχολικές μονάδες πρωτοβάθμιας, δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης, ειδικής αγωγής, ένα ακόμα εργαλείο, όπως λέει το Υπουργείο, για την περαιτέρω θωράκιση της διαζώσης λειτουργίας των εκπαιδευτικών δομών, πλατφόρμα edupass.gov.gr. Σε απλά ελληνικά, τι είναι όλο αυτό εδώ το πράγμα, πώς μεταφράζεται στην πράξη? Ναι, αντί οι γονείς και οι εκπαιδευτικοί να μπαίνουν στην πλατφόρμα του self-test που έμπαιναν μέχρι τώρα, θα μπαίνουν σε αυτή την καινούργια πλατφόρμα, ούτως ώστε ο διευθυντής, ήδη έχουμε κάνει εμείς την ενεργοποίηση, να έχει την επόμενη μέρα το πρωί συνολικά να ξέρει και τους μαθητές και τους εκπαιδευτικούς που τυχόν είναι ανεμβολίαστοι, αν έχουν κάνει το τεστ και ποιο είναι το αποτέλεσμα. Με μία ματιά συνολική. Είναι ένα προς τη θετική κατεύθυνση μέτρο, ο εξυγχρονισμός, αλλά δεν φτάνει. Μια και πιάσετε αυτό, κυρία Δουλειεράκη, να υποθεί ότι το μέτρο του 50+1 δεν είναι μη υλοποιήσιμο. Το κατανοείτε, νομίζω το γνωρίζετε κι εσείς και οι ακροατές σας. Αυτό που έχει επιβάλει το Υπουργείο Παιδείας, ότι για να κλείσει ένα τμήμα πρέπει να νοσήσουν ή να είναι θετικοί στον ιό 50 μαθητές συν 1 του τμήματος, καταλαβαίνετε ότι είναι απολύτως δυσλειτουργικό. Ευτυχώς, τουλάχιστον στο δικό μας σχολείο και στην Κρήτη έχουμε περιορισμένα κρούσματα ακόμα, αλλά αυτό δεν σημαίνει, και το λέω πάντα στους γονείς που βρισκόμαστε, ότι η πανδημία έχει τελειώσει και ότι πρέπει να δώσουμε αυτό το μήνυμα. Δυστυχώς οι κυβερνώντες περνούν αυτό το μήνυμα, ότι η πανδημία τέλειωσε και τελειώσαμε, γυρίσαμε πλήρως στην κανονικότητα. Η εμπειρία μας από την περσινή χρονιά, θα θυμάστε πέρσι μετά του Αγίου Δημητρίου, δείχνει ότι πρέπει να έχουμε κεραίες ανοιχτές, μέγιστη προσοχή για να μην επαναληφθεί το περσινό φαινόμενο. Μάλιστα. Άρα λοιπόν, από την 1η του μήνα, αντί στο self-test την πλατφόρμα για να δηλώνεις και να βγάζεις το χαρτί, να πηγαίνουν τα παιδιά Τρίτη Παρασκευή στο σχολείο με αυτά τα χαρτιά, όχι νομίζω Τετάρτη και Παρασκευή. Ναι. Είναι όχι,
Τα self-test παραδίδονται στο σχολείο κάθε Τρίτη και Παρασκευή. Ωραία. Αντί λοιπόν να γίνεται αυτό, δεν θα χρειάζεται πλέον να γίνεται, δηλαδή να παραδίδεται. Θα δηλώνεται μέσα από την καινούρια πλατφόρμα. Ακριβώς, θα μπαίνουν εκεί. Άμεσα και ηλεκτρονικά, ο διευθυντής, ο ελέγχων τέλος πάντων, τα self-test, να μπορεί με μια ματιά να έχει την εικόνα των αποτελεσμάτων των δηλωθέντων self-test. Εκδίδεται σχολική βέβαια, κάρτα. Να υποθεί μια κουβέντα ακόμα, κύριε Δουλγεράκη, ότι έγινε και στην προσωπική ευθύνη του γονέα να κάνει σωστά το self-test και να το δηλώνει και σωστά. Γιατί έχουμε και τέτοια παραδείγματα που δεν γίνονται σωστά και δεν δηλώνονται και σωστά. Ίσως. Ναι. Και υπήρχαν παραδείγματα και φαντάζομαι ότι θα συνεχίσουν να υπάρχουν παραδείγματα. Στη συνέχεια εκδίδεται κάποια σχολική κάρτα. Ναι, εκδίδεται μια κάρτα σχολική από το σύστημα αυτό που δηλώνεται το αρνητικό ή θετικό του αποτελέσματος. Την κρατάνε μαζί τους οι μαθητές, ας πούμε. Οι μαθητές να την κρατούν, αλλά σας ξαναλέω, το σημαντικό είναι ότι υπάρχει μια συνολική εικόνα του σχολείου, της εκπαιδευτικής μονάδας, συνολικά από το διευθυντή, ώστε να έχει μια εικόνα του τι ακριβώς συμβαίνει. Μάλιστα. Όλα αυτά από την ερχόμενη εβδομάδα. Από την ερχόμενη εβδομάδα, έτσι, μάλιστα. Για να το ξέρουν οι γονείς. Έτσι. Σας ευχαριστώ πολύ, κυρία Μητσίνη. Εγώ σας ευχαριστώ. Καλή συνέχεια. Καλή σας ημέρα.